με βάση την απόφαση ανακήρυξης από τον Άριο Πάγο με αριθμό 1 κάθετος 2024, η Ελλήνων Συνέλευσης συμμετέχει και σε αυτές τις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Και όπως τα έχετε διαπιστώσει και εσείς, ηγείται του Ευρωψηφοδελτίου ο κύριος Αρτέμης Σόρας. Αυτό όμως τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι ο Άριος Πάγος, η ανώτατη δικαστική αρχή της χώρας μας, έχει ελέγξει όλα τα στοιχεία και το ποινικό μητρώο του κυρίου Αρτέμη Σόρα και τα βρήκε όλα σύνομα και καθαρά. Και έτσι λοιπόν με βάση την ανακήρυξή του έχει δώσει στην ουσία την έγκριση στον Αρτέμη το Σόρα να συμμετέχει στις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Όμως, αυτό όπως είπατε και εσείς δεν συμβαίνει για πρώτη φορά. Αν γυρίσουμε πίσω, 5 χρόνια πριν, πάλι στις ευρωεκλογές, το 2019, και πάλι ο κύριος Αρτέμης Σόρας, ηγείτο και τότε του Ευρωψηφοδελτίου της Ελλήνων Συνέλευσης, όντας σε πολιτική ομηρία στις φυλακές του Κορυδαλού, αποκλειστικά μόνο για τις πολιτικές του πεποιθήσεις και για τίποτε άλλο. Επίσης, το 2019, αν θυμάστε, είχαμε και εθνικές εκλογές. Ναι. Όπως και το 2023, ναι, πέρυσι. Και στις δύο αυτές εκλογικές διαδικασίες συμμετείχε ο πολιτικός φορέας Ελλήνων Συνέλευσης με πρόεδρο τον κύριο Αρτέμη Σόρα. Άρα, εάν συνοψίσουμε, εδώ και 5 χρόνια, σε όλες τις εκλογικές διαδικασίες, ο Άριος Πάγος δίνει την έγκρισή του στην ουσία, αφού ελέγχει όλα τα στοιχεία, στον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης να συμμετέχει σε όλες τις εκλογικές διαδικασίες, αλλά και στον πρόεδρο της Ελλήνων Συνέλευσης, τον κύριο Αρτέμη Σόρα, να ηγείται και να συμμετέχει και αυτός σε όλες τις εκλογικές διαδικασίες, είτε πρόκειται για εθνικές εκλογές, είτε πρόκειται για τις ευρωεκλογές. Όμως, θα ήθελα λίγο να σταθώ εδώ, διότι με βάση τα στοιχεία που είπαμε, καταρρύπτονται ολοσχερώς όλα αυτά που έχουμε ακούσει για το πρόσωπο του κυρίου Αρτέμη Σόρα από τα κανάλια και από τους έγκριτους δημοσιογράφους. Και μάλιστα δεν επιτρέπεται και θα έλεγα ότι απαγορεύεται σε οποιονδήποτε από έναν απλό πολίτη μέχρι και τον Πρωθυπουργό να αμφιβάλλει και να έχει άρνηση περί αυτών που έχουμε αναφέρει. Μάλιστα. Προφανώς, και καλά κάνετε και τα σημειώνετε όλα αυτά, κύριε Κύρου, προφανώς οι αντένες σας έχουν πιάσει, γιατί εσείς είστε καθημερινά σε επαφή με όλους τους Έλληνες πολίτες εκεί έξω, έχουν πιάσει οι αντένες σας κάποια ίσως παραπληροφόρηση να υπάρχει σε ορισμένους από αυτούς. Γι' αυτό και ξεκαθαρίζω το θέμα αυτό μία διαπαντός.